Το σημαντικότερο ίσως ρόλο στην απόκτηση και κατοχή ενός σκάφους αναψυχής και όχι μόνο παίζει ο νιογνώμονας. Για το ρόλο του νιογνώμονα μας μιλά ο πρόεδρος του Φοίνικα, κύριος Άρης Αρβανιτάκης. Κύριε Αρβανιτάκη, πόσο σημαντικός είναι ο νιογνώμονας για ένα σκάφος και δύο ελληνικός νιογνώμονας? Ένας νιογνώμονας είναι σημαντικός για ένα σκάφος, κύριε Σπυριδάκη, γιατί είναι ο φορέας όπου θα ελέγξει την τεχνική επάρκεια του σκάφους. Για να γίνει κατανοητό στον κόσμο, σκεφτείτε όπως είναι ο τεχνικός έλεγχος για τα αυτοκίνητα. Κατά μίαν έννοια, είναι η δουλειά του νιογνώμονα για το σκάφος. Ο νιογνώμονας καλείται να ελέγξει τη συμμόρφωση του σκάφους με την ισχύουσα νομοθεσία και να επιβεβαιώσει την αξιοπλοεία του. Υπό αυτή την έννοια, λοιπόν, έχει να κάνει άμεσα με την ασφάλεια του κόσμου που επιβαίνει και σε συνέχεια και με την προστασία του περιβάλλοντος, καθώς ένα σκάφος από τη φύση του, με τον τρόπο που λειτουργεί, μπορεί να αποτελέσει πηγή ρύπανσης για τη θάλασσα. Είστε πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος σε μια ελληνική εταιρεία, σε έναν ελληνικό νιογνώμονα, τον Φοίνικα, Phoenix Νιογνώμων. Πόσο σημαντικός είναι ο ελληνικός νιογνώμονας ή πόσο σημαντικό είναι να υπάρχει ελληνικός νιογνώμονας και αν υπάρχει ανταπόκριση από τις εταιρείες για τον ελληνικό νιογνώμονα? Καταρχήν, να διευκρινίσουμε μερικές έννοιες. Η ιδιότητα του Προέδρου, αν στην Ελλάδα φωνάξεις πρόεδρε σε μια συγκέντρωση κόσμου, η μισή θα σηκώσω το χέρι. Άρα λοιπόν είναι οι άνθρωποι που είναι πίσω από τους τίτλους και πίσω από τις εταιρείες και που μπορούν να κάνουν τη διαφορά. Όσον αφορά την έννοια του ελληνικού νιογνώμονα, για να μην γίνει κάποια παρανόηση, στην Ελλάδα ο κόσμος του γιώτιν, η ελληνική ναυτιλία, γνωρίζει τον ελληνικό νιογνώμονα ως εταιρεία, όπου έχει εγκατασταθεί στη συνείδηση του κόσμου αυτή την ονομασία, που είναι ο γνωστός ελληνικός νιογνώμονας που ξέρουμε όλοι. Ο Φοίνικας είναι μια ελληνική ανώνυμη εταιρεία, 100%, και υπό αυτή την έννοια βεβαίως είναι ένας ελληνικός νιογνώμονας. Είναι πάρα πολύ σημαντικός γιατί μέσα από τη διαδικασία ελέγχου των σκαφών, η οποία παρέχεται με εξουσιοδότηση που έχουμε από το Υπουργείο Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, ουσιαστικά μας μεταφέρει την εξουσία να κάνουμε έλεγχο στα σκάφη ανταυτού. Αντιλαμβάνεστε ότι η εκχώρηση εξουσίας είναι μια πάρα πολύ υπεύθυνη διαδικασία, έχει πολύ μεγάλη ευθύνη και ποινική ευθύνη, και υπό αυτή την έννοια οι κάνοντες χρήση αυτής της εξουσίας οφείλουν να είναι άψογοι επαγγελματίες. Είστε πολύ επίοικείς με τον Φοίνικα. Εγώ οφείλω να πω ότι ο Φοίνικας είναι μια ανερχόμενη δύναμη στον χώρο του νιογνώμονα. Αποδείχτηκε αυτό και από την πρόσφατη έκθεση των Ποσειδονίων, όπου εκεί κλείστηκε και μια σημαντική συμφωνία, κατά τη γνώμη μου, με τον Παναμά. Όσον αφορά το Φοίνικα, επειδή όλα αυτά τα χρόνια για μένα αποτελεί όραμα και σκοπό ζωής το μεγάλωμά του, μπορώ να σας πω ότι δεν με εκπλήσει η εξέλιξή του στην παρούσα κατάσταση, γιατί είναι αποτέλεσμα προγενέστερης σκληρής δουλειάς και προσπάθειας. Στο Φοίνικα πάντα κάναμε μικρά σταθερά βήματα σε μια λογική ανάπτυξης, η οποία θα έχει ρίζες και θα έχει βάσεις. Και έτσι προχωράμε. Έτσι και η εξιοδότηση από την ελληνική σημαία πέρυσι το καλοκαίρι ήρθε σαν μια φυσιολογική εξέλιξη για μένα που ξέρω τα πράγματα από μέσα. Έτσι και η συμφωνία στην οποία αναφέρεστε, η οποία είναι όντως μια σημαντική συμφωνία με τη σημαία του Παναμά, τις ημέρες των Ποσειδονίων, ήταν μια φυσιολογική εξέλιξη στα πλαίσια του προϋπάρχοντος καθεστώτος εξιοδότησης που είχαμε από τον Παναμά, το οποίο τώρα αναβαθμίστηκε με βάση τις τελευταίες απαιτήσεις του IMO με τον κώδικα για τους αναγνωρισμένους οργανισμούς. Η σημαντικότητα έγκυται στο γεγονός ότι η συγκεκριμένη συμφωνία καταδεικνύει τη σοβαρότητα και το επίπεδο οργάνωσης του Φοίνικα με βάση το πλέον αυστηρό θεσμικό πλαίσιο που υπάρχει για την λειτουργία των αναγνωρισμένων οργανισμών, των νιογνωμόνων. Υπό αυτή την έννοια, λοιπόν, ναι, ήταν σημαντική. Βεβαίως έχουμε και άλλες παρόμοιες συμφωνίες. Απλά, αν θέλετε, επειδή ο Παναμάς είναι το μεγαλύτερο νιολόγιο στον κόσμο αυτή τη στιγμή και είναι και σημαία η οποία περιλαμβάνεται στην άσπρη λίστα του IMO, είναι ιδιαίτερη τιμή για μας στο Φοίνικα ότι πετύχαμε αυτή τη διάκριση. Έχω ένα σκάφος. Υποθετικά πάντα μιλάμε, γιατί μας ακούει και η εφορία. Σας εύχομαι να αποκτήσετε, αν το θέλετε. Και θέλω να το αναλάβει κάποιος εξ ολοκλήρου. Τα πάντα από το σκάφος. Η εταιρεία σας αναλαμβάνει τις υποχρεώσεις όλες ενός σκάφους? Η εταιρεία μας δεν αναλαμβάνει και κανένας νιογνώμονας δεν αναλαμβάνει τις υποχρεώσεις ενός σκάφους. Ένα σκάφος έχει πολυδιάστατες απαιτήσεις. Έχει φοροτεχνικές απαιτήσεις, έχει απαιτήσεις τεχνικής συντήρησης, έχει όμως και απαιτήσεις πιστοποίησης. Εκεί είναι που μπαίνουμε οι νιογνώμονες και μπαίνει και ο Φοίνικας. Ο Φοίνικας λοιπόν μπορεί να αναλάβει
πλήρως ό,τι αφορά τον τεχνικό έλεγχο και τη συμμόρφωση του σκάφου σας με τις απαιτήσεις της νομοθεσίας, ανάλογα με την κατηγορία πλώων που πρόκειται να εκτελεί, και να του δώσει, εφόσον τα αποτελέσματα των επιθεωρήσεων είναι ικανοποιητικά, τα προβλεπόμενα από τον νόμο πιστοποιητικά. Και πού δραστηριοποιείστε κλείνοντας? Παντού. Δραστηριοποιούμεθα παντού, γιατί η νιογνωμονική δραστηριότητα είναι παγκόσμιας εμβέλειας γενικότερα. Όσον αφορά την Ελλάδα, το κεντρικό γραφείο είναι στον Πειραιά και υπάρχει και ένα δίκτυο επιθεωρητών, αποκλειστικών επιθεωρητών στην Ελλάδα που καλύπτει το σύνολο της επικράτειας πλέον, και συνεχίζουμε να το επεκτείνουμε ακόμα περισσότερο. Η ιδέα είναι ότι θα πρέπει το ελληνικό σκάφος, σε οποιοδήποτε νησί βρεθεί, το καλοκαίρι, σε μια ανάγκη έκτακτης επιθεώρησης που μπορεί να προκύψει, να μπορεί να έχει το συντομότερο δυνατόν έναν κατάλληλα εκπαιδευμένο επιθεωρητή δίπλα του για να τον βοηθήσει στη διαχείριση του προβλήματός του.